Πάμε λίγο στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, ζωντανή σύνδεση με Ιερά Πέτρα. Εκεί βρίσκεται ο Σοφοκλής. Σοφοκλή, σου μιλάω στον ενικό, μου επιτρέπεις? Προφανώς να μου μιλάς στον ενικό. Αγαπάμε εδώ στην Κρήτη TV και γενικά. Βέβαια, εσύ μ' ακούς? Έπεσε, θα προσπαθήσουμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα γνωρίσουμε ένα Σταύρο Μουντουφάρη. Τώρα πρέπει να με παραδεχθείς. Καθώς θα γνωρίσουμε ένα σκύλο εκεί στην Ιερά Πέτρα που έχει προτίμηση στην χορτοφαγία. Ε? Ναι. Σοφοκλή, μ' ακούς? Τώρα σε ακούω και για λίγο έχει κλείσει η σύνδεση. Δεν πειράζει, το ξαναβρήκαμε πάλι. Ο σκυλάκος δίπλα, το όνομά του είναι ο Ρούμπι. Ο Ρούμπι, ο οποίος έχει μία τάση στη χορτοφαγία. Έχει μία τάση, αλήθεια. Μία τάση στη χορτοφαγία. Πώς προέκυψε αυτό τώρα, vegan σκύλος? Vegan σκύλος. Όπως ξέρεις, η Ράμπερα έχει πάρα πολλές θερμοκρατικές καλλιέργειες, έτσι και εμείς είμαστε αγρότες. Στο δικό μου το χωράφι καλλιεργώ αγκούρια, καλλιεργούν πιπεριές και να είσαι σίγουρος ότι δοκιμάζει και από τα δύο κάθε φορά που πηγαίνουμε στο χωράφι και βλέπουμε, γιατί τώρα κάνουμε μαζί. Δεν γίνεται άλλωστε να μην τον επάρεις μαζί, γιατί είναι ο πρώτος που σηκώνεται το πρωί για να μας πει για να φύγουμε. Οπότε άρχισε να τρώει το παιδάκι μου, άρχισε να τρώει λαχανικά. Έλα. Έχει λοιπόν μία προτίμηση στα λαχανικά, σωστά? Αμέ. Δεν ξέρω, το δερματάκι του είναι καλύτερο? Για πες μας λίγο, υγεία του, ξέρω εγώ, προβλήματα έχει παρουσιάσει? Η υγεία του είναι μια χαρά, είναι 11 χρονών, έχει απεριόριστη όρεξη ακόμα. Μπορεί να είναι παππούλης ηλικιακά, αλλά ψυχικά πιστεύω ότι είναι ακόμα μπέμπις. Σοφοκλή, είναι golden? Τι είναι? Είναι golden retriever? Είναι, φαντάσου, η μία μου σπάνιελ, το είχα βρει σαν φοιτητής και εγώ στο Ηράκλειο, ναι, πριν 10 χρόνια. Αυτός ήταν σχεδόν 11 μηνών όταν τον βρήκα. Ναι. Φαντάσου. Και τον έχω από τότε. Τον έχω 10 χρόνια. Είναι το παιδάκι μας. Είναι μέρος της οικογένειάς μας. Και όλα για να διαπιστώσουν κάποιοι που θεωρούν τα θερμοκρατικά προϊόντα ότι είναι επιβλαβή. Και γενικά τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει τα ISO, οι κανονισμοί και προσέχουμε πάρα πολύ. Και αυτό να είναι σαν παράδειγμα ότι δίνουμε ακόμα και στα όντα που αγαπάμε. Έλα να σου πω, Σοφοκλή, αυτός βέβαια το παίρνει μόνος του τώρα. Δεν χρειάζεται να του δώσεις κάτι. Πηγαίνει εκεί στο θερμοκήπιο και το παίρνει μόνος του. Πού και πού, άμα δεν του δίνεις, έρχεται και σου παραπονιέται. Αλλιώς θα πάει να το κόψει μόνος του. Δηλαδή υπάρχουν μέρες τώρα που τρέφεται αποκλειστικά και μόνο με κυπευτικά? Εντάξει, αποκλειστικά δεν τρέφεται τελείως, ξέρω εγώ, αλλά τον βλέπεις ότι θέλει τη σαλατούλα του, ρε παιδί μου. Θέλει τη σαλατούλα του, Είναι μερακλής. Είναι μερακλής, βέβαια. Για να κατέβει πιο εύκολα το κρέας. Για να κατέβει πιο εύκολα. Αυτό συνέβαινε και τα 10 χρόνια της ζωής του από την αρχή που τον αποκτήσατε? Έτσι. Κανονικά και πιπερίτσες τρώει και αγκουράκια και ντοματούλα. Γενικά, όπως ξέρετε, τα σκυλιά είναι πανφάγα. Οπότε, ναι. Όσα χρόνια τον έχω εγώ, ναι. Γίνεται αυτό. Λοιπόν, είναι ο σκύλος λοιπόν στην Ιερά Πέτρα που έχει προτίμηση στην χορτοφαγία. Αυτός είναι ο τίτλος που έχουμε βάλει. Εδώ είναι το παιδί μας αυτό. Εδώ είναι το παιδί. Υπενθύμησέ μου το όνομα. Ρούμπι, ο Ρούμπι. Ο Ρούμπι. Να ευχηθούμε στο Ρούμπι άλλη μια δεκαετία συν ζωής. Εδώ να είμαστε υγιείς όλοι μαζί, να συνεχίζει να. Δεν ξέρω το αγαπημένο του ποιο είναι, οι πιπεριές? Πιο πολύ σταγούρι, είναι πιο δροσερό. Είναι... Στην πιπεριά χρειάζεται νερό μετά? Πώς το χρειάζεται κάτι? Όταν έχει έλλειψη από βιταμίνη C, προτιμάει τις πιπεριές. Όταν ζεσταίνεται και θέλει να δροσιστεί, προετοιμάται αγκούρι. Προετοιμάται αγκούρι. Λοιπόν, Σοφοκλή, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ.